θα περάσουμε πολύ γρήγορα στη δεύτερη μάχη για απόψε με όρους K1 και παρακαλώ στην κόκκινη γωνία να ανέβει η Ειρήνη Χατζιοϊσηφίδου. Για την μπλε γωνία παρακαλώ να έρθει στο ring η Κάτια Μπάτζιου. Η μαχήτρια στην κόκκινη γωνία, γιατί φυσικά θα δούμε γυναικεία μάχη στην αρπαστική. Οι γυναίκες αθλήτριες όλο και περισσότερο τα τελευταία χρόνια κυριαρχούν και είναι εξαιρετικές και θα έλεγα πολλές φορές και σε πολλές περιπτώσεις πολύ πιο μάχημες. Στην κόκκινη γωνία με 7 αγώνες, 5 νίκες. Είναι 29 ετών. Στη γωνία της ο Νίκος ο Κρητικός. Κρητικός Καμπ από την Αθήνα, τη Μεταμόρφωση και θα αναφερθώ πολύ πιο διεξοδικά στη συνέχεια. Ο σπουδαίος πρωταθλητής Γιάννης Φετζουλάη. Σπουδαίος και kickboxer και πυγμάχος και άνθρωπος. Πυλώνας επίσης του No Limits. Είμαστε περήφανοι που είναι σήμερα μαζί μας. Η μαχήτρια, χειροκροτήστε παρακαλώ την Ειρήνη Χατζιοϊσηφίδου. Η μαχήτρια στην μπλε γωνία έχει 2 αγώνες, 1 νίκη, είναι 18 ετών, στη γωνία της ξανά από το Fight Club Ιωαννίνων ο Στέφανος ο Πανταζής και ο Τεό, ο Τάτσης ο αγαπημένος μου, να είσαι καλά. Και χειροκροτήστε παρακαλώ πολύ δυνατά την Κάτια την Μπάτζιου. Σταμάτης Καμπάτσικας, διαιτητής των αγώνων. Καλή τύχη και στις 2. Και πάμε κατευθείαν στην δεύτερη αναμέτρηση, γυναικεία υπόθεση εδώ στα No Limits, στον ιστορικότερο θεσμό στον χώρο των μαχητικών αθλημάτων. Έναν θεσμό που δημιούργησαν φυσικά η Γεωργία Επιτάκου μαζί με τον αδερφό της, τον πρωταθλητή μας, τον Σταμάτη Επιτάκο. Διοργάνωση που, όπως ξέρουμε, διεξάγεται ανέκαθεν σε μεγάλα στάδια, σε μνημεία, σε κάστρα και την τιμητική του σήμερα έχει το Δημοτικό Κηποθέατρο Γιάννης Ρίτσος, ένα πανέμορφο εμβληματικό στάδιο εδώ στην Πρέβεζα. Όμως να μπούμε κατευθείαν στην αναμέτρηση. Όπως βλέπουμε με κόκκινα γάντια είναι η Ειρήνη Χατζιοϊσηφίδου. Στη γωνία της έχει τον Νίκο Κρητικό, το Κρητικός Καμπ μαζί με τον Γιάννη Φετζουλάη, ενώ από την άλλη πλευρά έχουμε την αθλήτρια ουσιαστικά Κάτια Μπάτσιου με προπονητή τον Στέφανο Πανταζή από τα Γιάννηνα. Εδώ σκοράρει με ένα χτύπημα η Ειρήνη. Σκληρή αθλήτρια, δοκιμασμένη, η αθλήτρια του Κρητικού, η Χατζιοϊσηφίδου. Φέτος έπαιξε και στα Infusion, μια πολύ δυνατή αναμέτρηση 5 γύρων και με διεθνή λοιπόν διάκριση. Η Ειρήνη εδώ σκοράρει με 2 ευθεία χτυπήματα και ξανά πάλι απέναντι στην Κάτια Μπάτσιου. Ένα ακόμα δεξί, το μπροστινό λάκτισμα. Είναι η Χατζιοϊσηφίδου με καταβολές βεβαίως στο Μουαϊ-Θάι. Έχει αγωνιστεί και στην μακρινή Ταϊλάνδη. Με προσοχή η αθλήτρια του Στέφανου
φανταζεί. Η Κάτια Μπάτζιου προσπαθεί να έχει τις καλές στιγμές. Εδώ ήταν η καλή της στιγμή. Σκοράρισε με ένα ωραίο δεξί. Κοιτάει στα μάτια την Ειρήνη Χατζιωσηφίδου. Μπάτσι με τα μπλε γάντια. Περνάει ένα σημείο η Μπάτσιου. Πρέπει να προσέξει γιατί η Ειρήνη Χατζιωσηφίδου έχει ένα ατού που είναι και τα γόνατά της. Μια ωραία κίνηση, ένα σκοράρισμα από την Μπάτσιου. Ένα δεξί της Χατζιωσηφίδου. Ένα τζαπ από την Ειρήνη Χατζιωσηφίδου και ένα μπροστινό λάκτισμα Χατζιωσηφίδου, επαναλαμβάνουμε, με τα κόκκινα γάντια, η Μπάτσιου με τα μπλε. Διαιτής ο Σταμάτης Καβάτσικας, ο Θεσσαλονικιός έγκριτος διαιτητής. Αγκαλιάσματα και των δύο. Είμαστε στα τελευταία δευτερόλεπτα του πρώτου γύρου. Εξαιρετική αναμέτρηση. Πάντα εδώ στην όμορφη Πρέβεζα και στην τηλεοπτική παραγωγή No Limits 32 γράμματα. Υπάρχει μια πλειάδα ανθρώπων που στήριξαν. Είναι τόσοι πολλοί, να μην ξεχνάμε το Πράσινο Λάδι, το Μόντο Ντελ Μάρε και τόσοι άλλοι που θα έχουμε και την ευκαιρία να πούμε. Εδώ έχουμε μια επέλαση της Ειρήνης Χατζιωσηφίδου, η οποία μπήκε φουνταριστή σε αυτόν τον δεύτερο γύρο. Βλέπετε ακούει την γωνία της, τον Νίκο Κρητικό, να δίνει ευθεία χτυπήματα και όπως φαίνεται τα χτυπήματα περνάνε μαζί με το μπροστινό λάκτισμα. Εδώ η Μπάτσιου πέρασε δύο πολύ ωραία χτυπήματα, ισορροπεί όσο μπορεί τον δεύτερο γύρο. Ένα πολύ ωραίο γόνατο από την Χατζιωσηφίδου και ένα μπαράζ χτυπημάτων με τα χέρια και ένα γόνατο. Αξιόμαχη η Μπάτσιου, απαντάει. Ένα ακόμα γόνατο της Χατζιωσηφίδου και ένα ωραίο δεξί σκοράρι. Η Χατζιωσηφίδου για άλλη μια φορά. Αυτή είναι και η μοναδική γυναικεία μάχη της βραδιάς που εντυπωσιάζει. Στιγμή δεν κάνει πίσω η Μπάτσιου, η Κάτια Μπάτσιου με τα μπλε γάντια, και αυτό της το δίνουμε απέναντι σε μια έμπειρη διεθνή kickboxer όπως είναι η Ειρήνη Χατζιωσηφίδου. Γόνατο, ένα γεμάτο γόνατο από την Χατζιωσηφίδου και δύο ακόμα χτυπήματα με τα χέρια, ένα γόνατο. Εδώ πέρασε δύο ακόμα χτυπήματα η Χατζιωσηφίδου. Τα βλέπουμε σε ένα κοντινό πλάνο που μας δίνει την ευκαιρία ο κάμεραμαν να απολαύσουμε. Δεξί χουκ πάλι από τη Χατζιωσηφίδου, εδώ αγκαλιάζει, δίνει γόνατα. Ωραίο uppercut από την Μπάτσιου. Λίγα ακόμα δευτερόλεπτα, εσωτερικό λάκτισμα από την Μπάτσιου. Σιδερένια σε αγώνια από τις δύο κοπέλες πραγματικά. Ωραίο λάκτισμα από την Χατζιωσηφίδου. Βρισκόμαστε στα τελευταία δευτερόλεπτα. Η Μπάτζιου συνεχίζει να βρίσκεται μπροστά. Τέλος δεύτερου γύρου. Και τέλος του δεύτερου γύρου. Λέγαμε λοιπόν ότι η διοργάνωση West Side Story No Limits 32 εδώ
στην όμορφη Πρέβεζα. Δίνει ένα μοναδικό θέαμα. Τρίτος και τελευταίος γύρος. Και πάμε στον τελευταίο γύρο σε αυτήν την γυναικεία αναμέτρηση. Ψηλά χέρια, μπράβο! Πολύ ωραία γόνατα εδώ από την Χατζιωσήφιδου, η οποία δέχεται την σύσταση του διαιτή, του Καμπάτσικα, για το clinch, κάτι που δεν επιτρέπεται στους κανονισμούς kickboxing. Θα μπορεί να δώσει το γόνατό της, αλλά όχι να κρατήσει και να παλέψει. Βλέπετε, θα πρέπει να είναι στιγμιαίο. Οι κανόνες είναι κανόνες. Ωραία χτυπήματα εδώ από την Μπάτσιου. Απαντάει η Χατζιωσήφιδου. Τα εύσημα πραγματικά και στην Μπάτσιου, η οποία δεν κάνει βήμα πίσω. Χέρια ψηλά, εδώ η Μπάτσιου σκοράρει με κάποια χτυπήματα. Κάτια Μπάτσιου απαντάει με ένα δεξί στις επιθέσεις της Χατζιωσήφιδου. Αστήρευτες δυνάμεις από τις κοπελές σε αυτή τη γυναικεία μάχη της βραδιάς, που εντυπωσιάζει το στένος, η πυγμή των δύο αθλητριών. Είναι αυτό που λέει πάντα η διοργανώτρια, η Γεωργία Επιτάκου, να πιστεύουν στη δύναμη της ψυχής τους και να μην βλέπουν ποτέ μπροστά τους κάτι ανέφικτο. Και εδώ όντως η μεγάλη ψυχή υπάρχει σε αυτή τη γυναικεία αναμέτρηση. Βλέπετε, σκοράρει η Ειρήνη Χατζιωσήφιδου, η Μπάτσιου βήμα πίσω, μπροστινό λάξιμα για την Χατζιωσήφιδου με τα κόκκινα γάτια και ένα ωραίο δεξί χουκ. Εδώ η Μπάτσιου σκοράρει με 3 χτυπήματα χεριών. Βρισκόμαστε στο τελευταίο λεπτό της αναμέτρησης. Ένα ωραίο χου και ένα αριστερό από την αθλήτρια του Στέφανου Πανταζή, την Κάτια Μπάτσιου. Εδώ αγκαλιάζει η Ειρήνη Χατζιωσήφιδου. Έχουν γαλακτώσει πλέον τα δύο κορίτσια. Γεμάτο χτύπημα από την Χατζιωσήφιδου. Απαντάει η Μπάτσιου, βλέπετε. Ένα ωραίο γόνατο από την Ειρήνη Χατζιωσήφιδου με τα κόκκινα γάντια. Ένα ακόμα γόνατο. Πάμε στα τελευταία δευτερόλεπτα αυτής της πολύ δυνατής αναμέτρησης. Τέλος του αγώνα. Εξαιρετικά ταλέντα πραγματικά. Κατάκοπε εδώ η Ειρήνη Χατζιωσήφιδου και πάμε να ακούσουμε την ετοιμιγωρία. Εξαιρετική μάχη, σας το είχα πει. Οι γυναίκες είναι ιδιαίτερα μάχημες πλέον, εντυπωσιακές. Είχα κάνει και ένα bootcamp αρχές καλοκαιριού εδώ στην Πρέβεζα για να γνωρίσω τα νέα ταλέντα. Είχα δει και την Κάτια εκεί. Εξαιρετική όλη η ομάδα του Στέφανου. Φυσικά την αγαπημένη εδώ την Ειρήνη την ξέρω, τη γνωρίζω από την Αθήνα. Άξιος αγώνας, εξαιρετικές και οι δύο. Έχουμε και το χορηγό μας κοντά. Και τα κύπελα παρακαλώ. Και σύμφωνα με ομόφωνη απόφαση των κριτών, νικήτρια της δεύτερης μάχης για απόψε, κόκκινη γωνία, Ειρήνη Χατζιωσήφιδου. Και μην φύγετε, παρακαλώ, κύριε Παναγιώτη Ούτσα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εσείς, αθλητής κοντά στο Δημήτρη το Δημητρίου, πολλά χρόνια, στο MMA στην Αθήνα. Εκπληκτική υπηρεσία που προσφέρει στην πόλη με το yachting. Αναβαθμίζει το επίπεδο μιας πόλης που είναι πανέμορφης.
Και αξίζει να την επισκεφτούν όλοι εντός και εκτός Ελλάδος, να γνωρίσουν τις ομορφιές της. Θα ήθελα να σας ακούσω και τις δύο. Θα ξεκινήσω από την νικήτρια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία. Ευχαριστώ πάρα πολύ και την αντίπαλό μου. Εγώ πέρασα πολύ καλά. Ήταν ένας ωραίος αγώνας. Και απλά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι καλά, γλυκιά μου, Κάτια μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρώτα απ' όλα που μας καλέσατε εδώ πέρα. Ειλικρινά δεν έχω λόγια. Η αντίπαλος μου πάρα πολύ καλή. Πολύ ωραίος αγώνας. Και τίποτα δεν τελειώνει εδώ. Ελπίζω να είμαστε εδώ πέρα, να κάνουμε και άλλα τέτοια event και για τον κόσμο και για μας. Αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εξάλλου να πω ότι στην πόλη σου στα Γιάννενα έχουν γίνει δύο εκπληκτικές διοργανώσεις. Ο Στέφανος το θυμάται, είχε αγωνιστεί εξάλλου σε κατάμεστο Φρότζο και σε Ζάρια η δεύτερη. Μία πόλη που έχει έντονα το μαχητικό πνεύμα και πολύ καλές σχολές και σύντομα θα επισκεφτούμε. Αλλά όπου γίνεται το Limits, η πόρτα για αξιόμαχους μαχητές είναι πάντοτε ορθά ανοιχτή και πόσο μάλλον με εξαιρετικό χαρακτήρα όπως εσείς οι δύο. Σας ευχαριστώ πολύ. Αναμνηστική φωτογραφία με το χορηγό.